Τσάρλι? Μη, Τσάρλι! Μη! Μη! Ήρεμα, Μάξιν, ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο, Μάξιν. Τι είναι αυτό, Τσάρλι? Τι είναι, Τσάρλι? Μάξιν, τι είναι αυτό? Μάξιν. Τσάρλι, έλα. Μη, δεν θα κόνουμε. Τσάρλι, μη, ήρεμα. Αχα. Είναι καλό, Τσάρλι. Ναι. Είδες τι είναι? Τι είναι αυτό? Τσάρλι, μη. Μη, δεν θα κόνουμε. Μη. Εντάξει, να την πάρουμε τώρα από εδώ.